Η κουνάγια την ωρέτσα. Μπορεί να γυρίσει κανένα χέσιμο τώρα. Όχι. Τι μετά. Μπορεί. Ο γάτος τι κάνει εκεί. Ο γάτος λέει, βλέπει. Παρακολουθεί την κατάσταση. Ρε, μείο. Ποντικό μαμί. Ποντικό γάτα. Γατοποντικέ. Ποντίκι είναι το όνομά του. Ναι, αν δώσεις μείο, ποντίκι είναι. Γιατί ήταν πολύ μικρό όταν το πήραμε. Σαν ποντίκι. Ένα ορτοπέδα. Άρα όλο το μπουκάλι αυτή θα το πιει. Όχι, θα πίνει και ο άλλος. Ακόμα να φορτάσει. Αυτή το θέλει ολόκληρο. Και δεν το φτάνει. Εδώ κακόμερο υπομονή έχει, το είδες. Ένα ψυχή. Είναι πιο ήσυχος. Ναι, το βλέπω. Και όσο και να πίνει, πάλι δεν. Ας να πίνει και ο άλλος τώρα, γιατί εσύ είσαι γκρούπα. Αυτή δεν χαρίζει αυτή. Έλα. Αλέβα. Άρα κακομέρης πεινάει. Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο. Αυτός είναι πιο ήσυχος. Μπράβο. Το τούτο είναι. Κοίταξε το γαϊδούρι το άλλο. Αυτή. Αναισθησία έχει. Άσε, δεν έφαγες μωρή. Κοίτα εδώ, τι δεν του κάνει. Γλούπε. Αυτή δεν χαρίζει. Εδώ. Η γάτα δεν λέει τίποτα. Ο γάτος φωνάζει όταν τρώμε. Ναι, τον έγδαρε. Έβγαλε τα νύχια του έξω. Έλα εδώ. Φύγε από εδώ εσύ, άντε. Παναγία μου, δεν μ' αφήνει αυτή να βάλω έτσι σε τούτον. Πρέπει να έχεις δύο πιπίλες. Ας την Παναγία γαμώ τον Χριστό τη σύζυγη. Εσύ. Η αρνιά είναι, τι θα κάνουμε τώρα. Θα μ' ακούσεις εξάδερφος μου ο Σπύρος, Πόσες φορές κρατιέμαι να μην πλαστικήσω. Σήμερα τι να του τραβήξω ένα κατήλι. Αυτός είναι ο Βασιλάνος είχε φάση. Μου λέει για τη θρησκεία, για το εκείνο, για το ένα, για το άλλο. Αυτός είναι, πώς το λένε, Χρυσαυγίτης. Και μου έλεγε και μετά τραβάει έναν Άγιο Σπυρίδωνα, το πώς το είπε έτσι, να είσαι. Κάτσε ρε μεγάλο, του λέω, θα σου φύγει καμιά τελεία. Μην κάνεις έτσι. Μου λέει δικός μου είναι, εγώ το θέλω να το κάνω. Λέω, εσείς την κυβέρνηση τον έχετε καταγαμίσει από τον Άγιο. Από όλες τις τρύπες τον έχετε πέρασει. Έτσι λέω είναι θρησκεία. Εγώ δεν είμαι θρησκός, δεν πιστεύω καταρχήν εγώ. Δεν βρίζω όμως. Δεν βλαστημάω. Συνήθως οι θρήσκοι βλαστημάνε. Αλλά δεν πρέπει όμως. Εγώ δεν βλαστημάω, απλώς δεν πιστεύω. Μας τόσο χειρότερα πάνε. Είδες πως του έκανε το άλλο την τσούτσα. Δεν πιστεύω. Κοίταξε δίκο μας σκόσανε. Πω. Άστον το κακομέρι να φάγει το αγόρι, μια μεστάνη. Όχι, Όπως έκανε έτσι. Βάλ' το ρε λίγο, βάλ' το να φάει ρε. Έτσι κάνει. Αυτή... Μπράβο Βαλίγαρε μου. Αυτός είναι πιο καλός από τούτη είναι. Τούτη είναι τσούτρα. Παναγία μου. Αυτή θα φάει το μπουκάλι μαζί. Ναι, κοίτα εδώ ρε. Να το βγάλει. Κάτσε να το πίνει αυτός, να το τελειώσει και μετά άρπεση. Οι γυναίκες πάντα είναι πιο λεμάριες. Νίκο, να. Τις το βγάλει. Κάτσε, έφαγε αυτός. Δες τη χιλιά του. Τώρα πήρες, πάρε το μπουκάλι μαζί σου. Δεν βγαίνει έτσι. Ας το κάτω, έχει πλάκα, ας το κάτω. Για το άλλο, στο άλλο. Στο άλλο άμα έχει αυτός, δεν του νοιάζει. Τούτη είναι. Θέλεις εσύ? Αυτός τώρα μπορεί να θέλει να παίζει. Πάει επειδή να το γλύψει και ούτε καν το βάζει στο στόμα του. Κάτι δεν έχει μέσα λέει. το Αέρα παίρνω. Έλα κλωσού. Αυτή δε. Τι είναι η ματσάμπλα.